φάνηκε πως κάποια διαμάχη υπήρχε ανάμεσά τους. Μόλις τις βλέπει ο γιος μου να τις συγκρατήσει, πάσχιζε και να τις ημερέψει, ώσπου στο άρεμα του τη ζεύει και χαλινάριο στο λαιμό τους βάζει. Η μια καμάρωνε για τη φορεσιά της και στο στόμα υπάκουα τα γκέμια κράταγε, ενώ η άλλη την αζόταν και του δίφρου τα σύνεργα αρπάζει και τα κομματιάζει ενώ γρήγορα. Τις αιστείες ολόκληρης πόλης και χωριά της Περσίας γη. Και τότε όλοι μαζί ακούσαμε μια δυνατή κραυγή. The childless, so lonely, lamenting. Xerxes led them, he did. Their fateful tragedy, their endless pains, their most woeful land. And I mourn. Xerxes led them, he did, he did. Xerxes destroyed them, he did, he did. And I mourn. Xerxes led them, Xerxes destroyed them. Without care he governed his shallow house. Xerxes led them, Xerxes destroyed them. Από κακούς συμβούλους σου μάθαινε ο ορμητικός Ξέρξης. Του λέγαν πως εσύ πολλά πλουτιμάζεψες για τα παιδιά σου τους πολέμους, ενώ εκείνος σαν γυναικούλα μέσα στο σπίτι κάθεται, δίχως το πατρικό βιός να αυξάνει. Ακούγοντας συχνά τέτοιες προσβολές από τους κακούς του φίλους, τα αποφάσισε τελικά και στρατό ξεσήκωσε ενάντια στην Ελλάδα. Αυτόν λοιπόν είναι τούτο το έργο. Της μεγαλύτερης και αλυσμόνητης καταστροφής που τέτοια ποτέ ως τώρα δεν ρήμαξε την πόλη των Σουσών, αφότου ο Δίας έδωσε σε έναν άντρα την εξουσία, με σκύπτρο στο χέρι όλη την προβατομάνα Ασία να κυβερνά.
Godlike, strong, undefeated in battle, there is the King, there is the King. Τα ρούχα μου έσκησε από τη συμφορά. Διπλό κακό. Και τρίδιπλο. Λυπή για μας, χαρά για τον εχθρό μας. Και η δύναμή μας όλη πάει. Δεν έχω πια φρουρούς. Και οι φίλοι όλοι χάθηκαν. Στη θάλασσα, στη μαύρη μοίρα. Κλάψε. Κλάψε για μένα.